και θεατρικός συγγραφέας και υποψήφιος συντάκτορας στο Πανεπιστήμιο Δυτικής Μακεδονίας, στο Τμήμα Κοινωνικής Γραφής. Και θα σας μιλήσω για τη συναισθηματική σωματική δράση των χαρακτήρων στην δραματική αφήγηση, σε οποιοδήποτε είδος ιστορίας, είτε σεναρίου, είτε λογοτεχνίας, είτε θεατρικής γραφής. Λοιπόν, η συγγραφή ιστοριών είναι περίπλοκη διαδικασία, την οποία καθορίζουν διαφορετικοί παράγοντες. Η εμπιστοσύνη στο ένστικτό μας, για παράδειγμα, και όχι στη γνώση μας, όπως λέει ο Λάγιος Έγκρι, μπορεί να οδηγήσει στη δημιουργία ενός ή περισσότερων αριστουργημάτων. Το ίδιο όμως ένστικτο μπορεί να μας οδηγήσει και σε μεγάλη αποτυχία. Μήπως τελικά η συγγραφή είναι κάτι παραπάνω από αυτό? Η ανάπτυξη μιας τεχνικής φαίνεται να είναι η μόνη ενδεδειγμένη λύση, αν θέλουμε να παράγουμε έργο που θα είναι συνεπές και προς τον εαυτό μας, αλλά και που θα ανταποκρίνεται στις προσδοκίες των αναγνωστών και των θεατών. Θυμάμαι στην πρώτη γυμνασίου που θέμα μιας έκθεσης ήταν ένα καλοκαιρινό ταξίδι με καράβι. Τόλμησα να γράψω τότε για ένα όνειρο που είδα ενώ με έχει πάρει ο ύπνος στο κατάστρωμα του πλοίου, γυρνώντας από τις διακοπές μου. Η έκθεσή μου είχε θέμα, πλοκή, χαρακτήρες, μυθικά τέρατα, αρχαίες θεότητες και θαλάσσιες θεότητες, είχε αγωνία, φόβο και τελικά λύση και λύτρωση. Κυρίως όμως ήθελα να εκφράσω την αγωνία που είχα για την έναρξη της επερχόμενης σχολικής χρονιάς. Η ιστορία μου είχε ισόποσες δόσεις συναισθηματικής και σωματικής δράσης. Μέσα στο όνειρο, ο πρωταγωνιστής ήταν τρόμο για ένα μεγάλο ταξίδι που θα έκανε, συμβολικά από το δημοτικό προς το γυμνάσιο. Μέσα από τις δυσκολίες και στα εμπόδια που θα του δημιουργούσαν άλλα συναισθήματα και σκέψεις, με αποτυχίες και επιτυχίες, και τελικά θα κατάφερε να φτάσει σε πέρα στο ταξίδι και να βγει νικητής, έχοντας μάθει πάρα πολλά. Ακολούθησα δηλαδή από ένστικτο και μόνο, πώς δεν τα ξέρω όλα αυτά βέβαια, μια κλασική συνταγή συγγραφής με επιτυχή αποτελέσματα, πίστευα τότε. Παρ' όλα αυτά,